Ιστορίας και αρχαιολογίας, που έχει μαθήματα στην αρχή βάσης, μετά μαθήματα κορμού και ιστορίας και αρχαιολογίας και ιστορίας τέχνης, μαθήματα ειδίκευσης, γιατί από το πέμπτο εξάμηνο και μετά οι φοιτητές μπορούν να πάρουν είτε ειδίκευση ιστορίας, είτε ειδίκευση αρχαιολογίας και ιστορίας τέχνης. Και φυσικά μπορούν να κάνουν διάφορες πρακτικές ασκήσεις, πολύ σημαντικές, είτε σε αρχαιολογικές επισκαφές, είτε σε διάφορα ερευνητικά βήματα που σχετίζονται με την ιστορία της τέχνης κτλ. Μπορούν να κάνουν διάφορα μεταπτυχιακά που μπορεί να το οργανώνουν είτε ένα συγκεκριμένο τμήμα ιστορίας και αρχαιολογίας από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, Κρήτης, Ιωνίων, Θεσσαλίας και Πελοποννήσου που έχουν τμήματα ιστορίας και αρχαιολογίας, είτε διάφορα διατηματικά μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών πρέπει να το ψάξει κανείς να δει τι του αρέσει, τι τον ενδιαφέρει. Και ένα μεσογειακό διδακτικό πρόγραμμα μας σε διάφορα. Κοιτάξτε τι βλέπω. Σύμβαση είναι της Μόντας λόγω κρίσης.